Λάβαν την απόφαση, επειδή τα κατάματά τα ήρθαν στην πρωτεύουσα, να βγουν στους συνδρόμους και σε πλατείες, με το μόνο πράγμα που τους είχε απομείνει. Μια φορά την τόπο, κάναν τα νυχτά που κάμισα, με τις μαύρες ρίχες και το καμποδάκι του ήλιου, όπου είχε φράγκος και εξουσία η άνοιξη. Και νωρίς βγήκανε, κατά μπροστά στον ήλιο, με το άλμα του κάπου, οπλωμένος, να φωτιάσει στη μέρα. Οι νέοι με κοπισμένα πόδια που ξέρευαν αλήθειες. Και ακολουθούσανε, άντρες πολλοί και γυναίκες, και λαβωμένοι με τον ασπίδα του και τα δεκανίκια, όπου έβλεπες, άντρες ανθρώπινες, τόσες βαρέκες, που έλεγες, είχαν περάσει μέρες πολλές με σε λίγη ώρα. Τέτοια πλαγής από κοκλές, ωστόσο, μαθαίνοντας οι άλλοι, σφόνταν καρά και φορές τρεις με το μάτι να μετράτε στο έκτος, λέγαν απόφαση να πούν έξω. Σε δρόμους και σε πλατείες, με το μόνο πράγμα που τους είχε απομείνει, μια απειλή φωτιά κάτω από το σύνδεσμο, με τις μαύρες κάλες και τα δόντια του ήλιου, από που μήτε κλόνος, μήτε αυτός, δάκρυο, ποτέ δεν έβγαλε. Και χτυπούσαν όπου να είναι, σφάλοντας αβλέφαρα τα απόγνωση. Και η άνοιξη, ο λένε τους κυρίες, σαν να μην ήταν άλλος δρόμος που πάνω σουλάκι στη γη για να περάσει η άνοιξη, παρακόχα αυτός, και να τον έχουν πάρει αμήλυτο, φτάζοντας πολύ μακριά. Πέρα από την άκρη της απελπισίας, τη γαλήνη που έμελαν εκείνες, οι νέοι με καπνισμένα πόδια που τους έλεγαν αλήτες, οι άνθρωποι, οι γυναίκες, οι λαβωμένοι με τον επίδεσμο και τα καμίδια. Και πέρασαν μέρες πολλές, μέσα σε λίγη ώρα, και θερίσανε το πλήθος στα θηρία, κι άλλος εμάλωσε, και την άλλη μέρα εστίσανε στους δύο τριάδες.